Χαίρετε φίλες και φίλοι, επιστρέφουμε δυναμικά με εκπομπές, άλλωστε η προεκλογική περίοδος το επιβάλλει αυτό, να δίνουμε βήμα στους ανθρώπους που μπαίνουν στον εκλογικό στίβο, στους ανθρώπους που ζητάνε την ψήφο σας και να τους ρωτήσουμε τι είναι αυτό που πρέπει να μας κάνει εμάς να τους ψηφίσουμε, τι είναι αυτό που έχουμε εμείς σαν παράπονο απέναντί τους, γενικότερα να μεταφέρουμε τα δικά σας ερωτήματα στους ανθρώπους που θα έχουμε απέναντί μας. Συγκεκριμένη εκπομπή θα μεταδοθεί σε αρκετά site σε όλη την Κορινθία και σε κάποια κανάλια. Μαζί μας είναι ο κύριος Χρήστος Δήμας, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Κύριε Δήμα, θέλω να σας ευχαριστήσουμε. Καλησπέρα κύριε Τσαρμπέ, ευχαριστώ πολύ και εγώ για την πρόσκληση. Είναι η πρώτη εκπομπή με κυρίως ιντερνετικό χαρακτήρα. Νομίζω πως είναι από τις πρώτες εκπομπές. Ένας νέος επιτρέπεται και επιβάλλεται να ασχολείται με το ίντερνετ. Γι' αυτό και η πρώτη μας ερώτηση δεν θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο από το ίντερνετ που θα έδινε ο Πρωθυπουργός, ο Αντώνης Σαμαράς, σε όλους τους ανθρώπους που έχουν τα εισοδηματικά κριτήρια. Τελικά αυτό γιατί πάγωσε, τελικά γιατί υπάρχουν πολλές υποσημειώσεις στο δωρεάν τάμπλετ, στο δωρεάν ίντερνετ, ώστε να μην στην ουσία να ελάχιστοι να ωφελούνται. Αρχικά να σας πω ότι προγράμματα, κοινοτικά προγράμματα για δήμους και για περιφέρειες τα οποία θέλουν να εγκαταστήσουν δωρεάν Wi-Fi στους δήμους τους ή στις περιφέρειές τους υπάρχουν και είναι στο χέρι της τοπικής αυτοδιοίκησης να μπορέσουν και να τα εντοπίσουν και να τα εκμεταλλευτούν ώστε πράγματι να παρέχουν στις περιοχές τους δωρεάν ίντερνετ. Ήδη αρκετοί δήμοι σε όλη την Ελλάδα το έχουν πραγματοποιήσει αυτό. Από εκεί και έπειτα όμως, μιας και μου λέτε για το ίντερνετ και επειδή και η εκπομπή σας θα αναμεταδοθεί κατά κύριο λόγο από το διαδίκτυο, να σας υπενθυμίσω ότι αυτή η κυβέρνηση είναι η κυβέρνηση η οποία έχει αξιοποιήσει πολύ περισσότερο τις ηλεκτρονικές συναλλαγές από οποτεδήποτε. Η συντριπτική πλειοψηφία των φορολογικών δηλώσεων κατατίθεται online, όπως επίσης οι περισσότερες από τις υπηρεσίες μεταξύ πολίτη και κράτους πλέον μπορούν να γίνουν και ηλεκτρονικά. Γιατί είναι σημαντικό αυτό? Είναι σημαντικό διότι κερδίζουμε χρόνο και από την πλευρά του πολίτη και από την πλευρά του κράτους, κόστος, μειωμένο κόστος πάλι και για τον πολίτη και για το κράτος. Και επίσης είναι πάρα πολύ σημαντικό διότι συνήθως οι ηλεκτρονικές συναλλαγές είναι πιο διαφανείς. Δεν υπάρχει το προσωπικό στοιχείο, δεν μπορεί κανείς να σου ζητήσει κάτι κάτω από το τραπέζι. Με προλάβατε, θα το έλεγα έτσι κι αλλιώς. Θα χρησιμοποιούσα μία φράση του κυρίου Μπεγλίτη πριν από αρκετό καιρό, ότι η καθημερινή συναλλαγή με το προσωπικό του δημοσίου δημιουργεί διαφθορά. Όσο και τίμιος να είναι ο υπάλληλος, όταν υπάρχουν συνεχώς οι προκλήσεις, κάπου φτιάχνεται ένα σκηνικό που επιτρέπει αυτή την κατάσταση. Εγώ αυτό το οποίο ισχυρίζομαι είναι ότι οι συναλλαγές, οι ηλεκτρονικές, είναι πιο φθηνές, πιο γρήγορες και πιο διαφανείς. Να σας πω κιόλας όμως ότι δεν περιμένουμε ξαφνικά από όλους τους πολίτες να έχουν την δυνατότητα, την ευχέρεια να χρησιμοποιούν οι ίδιοι ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Όμως μπορούν είτε κάποιο συγγενικό πρόσωπο ή ακόμα και μέσω του ΚΕΠ, είτε κάποιος άλλος να τους βοηθήσει ώστε να γίνονται οι συναλλαγές ηλεκτρονικά με αποτέλεσμα να γλιτώνουν, όπως σας είπα, χρόνο, χρήμα και να έχουν περισσότερη διαφάνεια συναλλαγές. Το δωρεάν ίντερνετ δηλαδή που είχε εξαγγείλει ο Πρωθυπουργός της χώρας, ο κ. Σαμαράς, είναι τα προγράμματα αυτά που ήρθαν και μπορούν να αξιοποιήσουν οι Δήμοι? Βεβαίως, σε πολύ μεγάλο βαθμό είναι αυτά και επιμένω ότι σε κάποιες περιοχές της Ελλάδας τα έχουν εκμεταλλευτεί πάρα πολύ, είτε τοποθετώντας σε συγκεκριμένα σημεία όπως ας πούμε, ένας τηλεφωνικός θάλαμος ή ακόμα σε άλλες περιοχές σε λεωφορεία της γραμμής, με αποτέλεσμα ακόμα και μέσα στο λεωφορείο να υπάρχει δωρεάν ίντερνετ. Άρα, τα εργαλεία από την πλευρά του κράτους σε μεγάλο βαθμό έχουν δοθεί. Αυτοί που αξιοποιούν την τεχνολογία καταλαβαίνουν για τη σημασία που έχει και μπορεί να ακούγεται αστείο σε αυτούς που δεν την αξιοποιούν, αλλά για τους ανθρώπους που καθημερινά κάνουν τις συναλλαγές τους μέσα από το ίντερνετ,
καθημερινά αξιοποιούν όλες τις τεχνολογίες, καταλαβαίνουν το πόσο σημασία έχει το να προχωρήσει ακόμα πιο γρήγορα η αφομοίωση των τεχνολογιών σε ένα κράτος. Ή ακόμα και αυτοί οι οποίοι ενημερώνονται από το διαδίκτυο ή θέλουν να διαβάσουν τα email τους ή θέλουν να στείλουν την επικοινωνία τους. Κακά τα ψέματα, το διαδίκτυο για μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού είναι η καθημερινότητα και όσο προχωράνε οι μέρες και προχωράει η τεχνολογία, έχει ολοένα και μεγαλύτερη σημασία και στις οικονομικές συναλλαγές και στην επιχειρηματικότητα και φυσικά στο νέο επιχειρήν. Υπάρχει, μια και μιλήσαμε για διαδίκτυο, στο διαδίκτυο βλέπουμε όλοι τις εικόνες, θα αλλάξουμε θέμα, τις εικόνες των ανθρώπων που φωνάζουν «Είμαι κι εγώ Τσαρλί», εναντιώνονται στη φήμωση της σάτυρας, εναντιώνονται στη βιαιότητα. Αυτό είναι κάτι που μπορεί να ακούγεται πάρα πολύ απλά σε μια χώρα που δεν έχει γνωρίσει την βία σε αυτή τη μορφή, όμως είναι μια χώρα που σιγά σιγά γνωρίζει τη ρατσιστική βία. Και η ρατσιστική βία γεννάει και άλλου είδους βία. Ανησυχεί την κυβέρνηση αυτή η κατάσταση? Ανησυχεί για το πότε θα σκάσει και σε εμάς μια τέτοια κατάσταση? Λοιπόν, αρχικά να ξεκινήσουμε ότι το θλιβερό γεγονός στο Παρίσι είναι κάτι το οποίο πρέπει να χτυπάει ένα καμπανάκι σε όλους μας, στον δυτικό πολιτισμό, ας το πω έτσι γενικά, για τις συνέπειες των πράξεων της διεθνούς κοινότητας. Ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι πριν από λίγα χρόνια μιλάγαμε για την Αραβική Άνοιξη, για πολλές χώρες τόσο στην Αφρική όσο και στην Μέση Ανατολή, όπου προσπαθούσαν να ξεφύγουν από δικτατορικά καθεστώτα και να προχωρήσουν μέσω εξεγέρσεων και μαζικών διαδηλώσεων σε δημοκρατικά πολιτεύματα. Νομίζω ότι ποτέ δεν μιλήσαμε ουσιαστικά για την Αραβική Άνοιξη. Ίσα-ίσα το βλέπαμε σαν ευκαιρία για τουρισμό. Όχι, ως διεθνής κοινότητας μιλάω τώρα, όχι ως Ελλάδα. Μιλάω για την Ελλάδα. Εγώ μιλάω ως διεθνής κοινότητα και γι' αυτό είπα πριν για τις πράξεις της διεθνούς κοινότητας, διότι τα αποτελέσματα στο Παρίσι ή άλλες τρομοκρατικές επιθέσεις στις Ηνωμένες Πολιτείες και στον Καναδά, στη Μεγάλη Βρετανία παλιότερα, δεν είναι αποτέλεσμα, δεν είναι συνέπεια της ελληνικής πολιτικής κοινής. Έτσι, είναι όλα αυτά... Είμαστε συμμέτοχοι. Όλα αυτά είναι αποτελέσματα της διεθνούς πολιτικής κοινής. Το να προσπαθείς να επιβάλλεις τα δυτικά ήθη και έθιμα ή την δημοκρατία, αποδεδειγμένα πλέον δεν μπορεί να γίνει. Και για μένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το Αφγανιστάν, όπου το ΝΑΤΟ και η διεθνής κοινότητα προσπαθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια να, μέσα εισαγωγικά, να εκδημοκρατήσει το Αφγανιστάν. Ισοπεδώνοντας. Και έχουν γίνει πραγματικά πολύ ουσιαστικά και σημαντικά βήματα προόδου όσον αφορά την καθημερινότητα των πολιτών εκεί πέρα, αλλά η δημοκρατία και οι δυτικές αρχές δεν μπορούν να επιβληθούν πουθενά. Κάθε χώρα έχει τις ιδιαιτερότητές της, έχει τη θρησκεία της. Γίνεται να επιβάλλεις με βία τη δημοκρατία, αυτό που εσύ θεωρείς δημοκρατία? Για μένα δεν γίνεται να επιβάλλεις την δημοκρατία. Γιατί αυτό κάνουμε στην ουσία στις αραβικές χώρες, αυτή τη στιγμή η διεθνής κοινότητα. Και γι' αυτό είπα ότι είναι συνέπεια των πράξεων της διεθνής κοινότητας. Με ρωτήσατε όμως κάτι το οποίο δεν έχω απαντήσει. Αν ανησυχεί την ελληνική κυβέρνηση ο ρατσισμός στην Ελλάδα και η ξενοφοβία. Καταρχήν, εγώ θέλω να πω ότι οι Έλληνες είμαστε και πάρα πολύ φιλόξενος λαός και σε καμία περίπτωση δεν είμαστε ούτε ρατσιστές, ούτε ξενοφοβικοί στη συντριπτική πλειοψηφία του ποσοστού του πληθυσμού. Όπως επίσης να σας πω ότι στο παρελθόν είχαμε υπάρξει και εμείς οι Έλληνες μετανάστες, ειδικά σε χώρες όπως οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Αυστραλία, η Γερμανία, αλλά και σε άλλες χώρες. Τώρα όμως στην Ελλάδα, ειδικά πριν από
μέχρι και πριν από 2,5 χρόνια η κατάσταση είχε ξεφύγει. Οι παράνομοι μετανάστες μπαίνανε στη χώρα, λες και ήταν ξέφραγο αμπέλι. Σε μεγάλο βαθμό ήταν πράγματι, και να σας πω ότι μία από τις σημαντικές επεμβάσεις της ελληνικής κυβέρνησης των τελευταίων 2,5 ετών είναι το γεγονός ότι ειδικά στα χερσαία σύνορά μας πάνω στον Εύρο η μείωση της εισρωής παράνομων μεταναστών φτάνει στο 97%. Αν σκεφτείτε τον αριθμό, είναι τρομακτικός αριθμός. Βέβαια, όταν λέμε ότι έχουμε φτάσει επίσημα στο 1,5 εκατομμύριο οικονομικούς μετανάστες, εκ των οποίων το συντριπτικό ποσοστό είναι λαθρομετανάστες, και αυτοί είναι οι επίσημοι. Πόσο μάλλον αυτοί που κρύβονται σε σπίτια. Επίσημος αριθμός, αυτός ήταν ο αριθμός που συζητείτε τότε. Έτσι, τώρα ο αριθμός είναι σαφώς και αισθητά πιο μικρός. Όπως επίσης μπορείτε. Αυτό είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε και στην καθημερινότητά μας. Δεν ισχυρίζομαι ότι δεν υπάρχει πρόβλημα ακόμα. Έτσι, έχουν πάντως επιστρέψει πάρα πολύ παράνομοι μετανάστες. Και πώς το βλέπεις το πρόβλημα. Και επιτρέψτε μου να σας πω όμως, γιατί θέλω να μιλάμε αντικειμενικά, ότι το πρόβλημα έχει μεταφερθεί όμως αυτή τη στιγμή στην νησιωτική Ελλάδα. Εγώ μια προσπάθεια που κάνω, ειδικά όταν βρίσκομαι με ξένους συναδέλφους μου από άλλες χώρες της Ευρώπης, προσπαθώ να τους εξηγήσω κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Οι περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες έχουν να φυλάξουν μόνο χερσαία σύνορα. Τα χερσαία σύνορα φυλάσσονται πολύ πιο εύκολα και πολύ πιο αποτελεσματικά. Αυτό το φράχτη που τόσο συζητήθηκε. Ναι. Προσπαθώ να τους εξηγήσω και την γεωγραφία της Ελλάδος. Πρώτον, η Ελλάδα είναι η πύλη εισόδου στην Ευρωπαϊκή Ένωση και από την πλευρά της Ασίας, σε κάποιο βαθμό ακόμα και από την Αφρική. Αντιλαμβάνεστε ότι τα περισσότερα μεταναστευτικά ρεύματα περνάνε από την Ελλάδα προς την υπόλοιπη Δυτική Ευρώπη. Άρα το μεγαλύτερο βάρος από οποιαδήποτε άλλη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση πέφτει στην Ελλάδα. Επίσης, τα ελληνικά σύνορα είναι και ευρωπαϊκά σύνορα. Προσπαθώ λοιπόν να εξηγήσω σε ξένους συναδέλφους μου, και το κάνω πολύ συστηματικά, ότι για να περάσει κανείς από την Τουρκία στην Ελλάδα σε πολλά διαφορετικά σημεία με ένα ταχύπλο μπορεί να το κάνει αυτό μέσα σε 2 λεπτά, σε αρκετά σημεία. Το να αντιδράσεις ως χώρα και να προστατεύσεις όλη την ακτογραμμή προφανέστατα είναι και υποχρέωσή σου και γίνεται, και υπάρχει και μια μικρή αλλά σημαντική βοήθεια από την πλευρά των Ευρωπαίων εταίρων όσον αφορά την Frontex, αλλά είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πάρα πολύ δύσκολο. Συνεπώς, αν θέλουμε να έχουμε πραγματικά κοινή μεταναστευτική πολιτική ως Ευρωπαίοι πολίτες, πρέπει και οι Ευρωπαίοι να έχουν μεγαλύτερη συμμετοχή στην φύλαξη των ευρωπαϊκών σύνορων. Είναι κάτι το οποίο αρχίζουν και το καταλαβαίνουν. Απ' την άλλη, έχουμε την πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ ότι να είναι πάρα πολύ εύκολο να πάρει κάποιος πολιτικό άσυλο, να είναι πάρα πολύ εύκολο να πάρει κάποιος χαρτιά και να φεύγουν για εκεί που θέλουν. Γιατί εμείς, το είπε και ο κύριος Τσίπρας προχθές, εμείς είμαστε απλά ένα μονοπάτι για να περάσουν στην Ευρώπη. Άρα, από την ώρα που δεν μας βοηθάνε οι Ευρωπαίοι όπως θα έπρεπε, από την ώρα που σε εμάς πέφτει το βαρύ φορτίο του να παίζουμε τον πορτιέρι της Ευρώπης και να κοιτάμε ποιος μπορεί να μπει, ποιος μπορεί να γίνει πολιτικός πρόσφυγας, και να έχουμε αποθήκες κλουβιά ψυχών, και μιλάω για τα μορφώματα όπως το συγκεκριμένο του συντάγματος περιζητικού, του έκτου συντάγματος, γιατί δεν κάνουν αυτό που λέει ο κ. Τσίπρας και η ομάδα του, να δίνουν χαρτιά. Ο ΣΥΡΙΖΑ όχι μόνο είχε πει αυτό το πράγμα, ο ΣΥΡΙΖΑ είχε πει ότι θα πρέπει ακόμα και συγγενείς των παράνομων μεταναστών να έρθουν, όπως έχει πει και ότι τα σώματα ασφαλείας ή η αστυνομία πρέπει να αφοπλιστούν. Εγώ μπορώ να σας πω ότι υπάρχουν και κάποιοι συνάδελφοι στο ΣΥΡΙΖΑ που στη Βουλή ισχυρίζονταν ότι στις ένοπλες δυνάμεις η ηγεσία των ενόπλων δυνάμεων πρέπει να εκλέγεται. Άρα να βάλουμε τον συνδικαλισμό και στα σώματα ασφαλείας. Αυτές είναι απόψεις οι οποίες μπορεί να εκφράζουν αυτή τη στιγμή τον ΣΥΡΙΖΑ, αλλά εγώ διαφωνώ και θεωρώ ότι οι επιπτώσεις θα ήταν ολέθριες για τη χώρα και για την καθημερινότητά μας.
όσον αφορά και τα χαρτιά. Γιατί να μην τους τα δίνουν. Σας απάντησα. Ολέθριο. Σας απάντησα. Απλώς να ξεκαθαρίσουμε την διαφορά μεταξύ του πολιτικού πρόσφυγα, που είναι βέβαια η μειοψηφία, και των παράνομων μεταναστών. Σαφέστατα δεν ούτε μπορούμε ούτε πρέπει να δώσουμε χαρτιά. Η λύση δεν είναι να φέρουμε όλους τους παράνομους μετανάστες στην Ευρώπη και κατ' επέκταση στην Ελλάδα και κατ' επέκταση στην Ευρώπη. Η λύση είναι να έχουμε μια ουσιαστική και ρεαλιστική κοινή μεταναστευτική πολιτική σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση και συνεπώς ειδικότερα στην Ελλάδα. Προηγουμένως μιλήσαμε για γραφειοκρατία, μιλήσαμε για το πώς θα γλιτώσουμε χρήματα με τη χρήση τεχνολογιών, είπαμε για τα σώματα ασφαλείας, γενικότερα είπαμε για δημόσιο. Ένα δημόσιο που δεν προχώρησε η αξιολόγηση στην ουσία και ένα δημόσιο που τελικά, προσωπική μου εκτίμηση και μπορεί να κάνω λάθος, αλλά αυτό είναι νομίζω και η εκτίμηση των περισσότερων, τελικά ποτέ δεν κατάφερε. Ούτε η κυβέρνηση του Αντώνη Σαμαρά, ούτε η κυβέρνηση του Γιώργου Παπανδρέου, ούτε η κυβέρνηση του Κώστα Καραμαλή, ούτε η κυβέρνηση Εθνικής Σωτηρίας να κάνει κάτι βασικό, να κυβερνήσει. Και όταν λέω να κυβερνήσει, εννοώ να περνάει η άποψη της κυβέρνησης στους υπαλλήλους, στους διευθυντές των υπηρεσιών, να λέει ότι πρέπει να γίνει αξιολόγηση και να γίνεται η αξιολόγηση, να λέει ότι πρέπει να γίνονται συγκεκριμένα πράγματα στην φοροδιαφυγή και να γίνονται. Τελικά, στην ουσία, μένουν πολλά πράγματα στα λόγια, επειδή δεν λειτουργεί το δημόσιο όπως θα έπρεπε. Και αν λειτουργούσε το δημόσιο όπως θα έπρεπε, θα υπήρχε και αύξηση επιχειρηματικότητας. Ήσαν χθες αυτό που είπε ο κ. Ιωαννόπουλος, ότι θέλουμε ένα πλαίσιο που να μπορούμε να λειτουργήσουμε. Δεν είναι τυχαίο ότι όλοι λένε το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, αρχικά να σας πω ότι εγώ πιστεύω ότι το δημόσιο θα έπρεπε να λειτουργεί με περισσότερο ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια. Συνεπώς συμφωνούμε σε πρώτη ανάγνωση. Τώρα, από εκεί και έπειτα, θυμηθείτε ότι πριν από 2,5 χρόνια δεν γνωρίζαμε τον ακριβή αριθμό των δημοσίων υπαλλήλων στην Ελλάδα. Θυμηθείτε ότι δεν. Αυτή τη στιγμή το γνωρίζουμε τον ακριβή αριθμό. Βεβαίως. Δεν γνωρίζαμε πόσους φορείς είχε το ελληνικό δημόσιο. Τώρα όχι απλώς γνωρίζουμε, τώρα έχουν προφανώς καταγραφεί όλοι, όπως επίσης ο κάθε κρατικός οργανισμός και φορέας έχει υποχρέωση. Να έχει συγκεκριμένους οικονομικούς στόχους κάθε μήνα και φυσικά να έχει ισοσκελισμένους προϋπολογισμούς. Δεν είχαμε συνδέσει βάσεις δεδομένων όπως το είχαμε το ληξιαρχείο. Μπορεί κάποιος να έχει πεθάνει και να εξακολουθούσε να έπαιρνε σύνταξη εις βάρος του σύνολου του Έλληνα φορολογούμενου για 5 και 10 χρόνια μετά. Δίναμε άδεια τυφλότητας σε άνθρωπο ο οποίος. Άδεια οδήγησης ταξί. Επίσης. Απολύθηκαν 2.000. Μπορεί να τον νίκιαζε την άλλη. Λοιπόν, απολύθηκαν 2.000 δημόσιοι υπάλληλοι. Ποιοι όμως απολύθηκαν άνθρωποι οι οποίοι είχαν πλαστά πιστοποιητικά, άνθρωποι οι οποίοι δεν πατούσαν στην εργασία τους. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να είχε να πάει στη δουλειά του 3 και 4 χρόνια. Βεβαίως. Υπάρχουν κάποιοι άλλοι που πατάνε στη δουλειά τους, αλλά δεν κάνουν τίποτα στη δουλειά. Θα φτάσουμε και εκεί πέρα ένα λεπτό και να τα πω, γιατί είναι πολλά. Είναι πολλές οι αλλαγές που έγιναν στη δημόσια διοίκηση. Βέβαια, θα θέλαμε ακόμα περισσότερες, αλλά είναι. Υπήρχαν άνθρωποι που είχαν 10 θέσεις, 8 ώρα. Υπήρχαν, κύριε Τσαρμπέ, άνθρωποι που είχαν καταχραστεί και είχαν επεξαιρέσει δημόσια χρήματα και παραμένανε στην δουλειά τους. Υπήρχαν άνθρωποι που δεν είχαν πατήσει τη δουλειά τους για 3 και 4 χρόνια. Υπήρχαν ακόμα και περιπτώσεις παιδόφιλων στην πρωτοβάθμια και στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση που δεν είχαν εκδιωχθεί. Γιατί δεν είχαν εκδιωχθεί, διότι όλα αυτά είναι πειθαρχικά παραπτώματα και στο πειθαρχικό συμβούλιο την πλειοψηφία τότε την είχαν τα συνδικάτα που τώρα έχουν πάει και σε συγκεκριμένο πολιτικό χώρο, άμα θέλετε την άποψή μου. Και μπλοκάρανε όλες τις απολύσεις. Μιλάμε για πράγματα τα οποία είναι αυτονόητα. Γίνανε κάποια αυτονόητα. Μιας και με ρωτάτε όμως για την αξιολόγηση. Έτσι, με όσα φύγανε που μας είπατε. Δηλαδή, ζήταγε η Ευρώπη 100.000 δημοσίους υπαλλήλους. Να το πιάσουμε μπακαλίστικα. 100.000 δημοσίους υπαλλήλους να φύγουν, έλεγε η Ευρωπαϊκή Ένωση, για να γλιτώσουμε, γιατί ακούγεται και αυτό. Δεν τολμήσατε ούτε ο Σαμαράς ούτε ο Παπανδρέου να διώξει 200.000 δημόσιους υπαλλήλους και θα ήμασταν πολύ καλύτερα. Από τους 200.000 υπήρχαν πάρα πολλοί που ήταν και είτε κατηγορούμενοι, είτε είχαν καταδικαστεί
Για... Σας είπα, αυτές είναι, οι περιπτώσεις. Αυτές είναι οι περιπτώσεις, οι 2.000 περιπτώσεις δημοσίων υπαλλήλων με πειθαρχικά παραπτώματα που ναι, απολυθήκαν. Και είναι η πρώτη φορά που συμβαίνει αυτό το πράγμα. Από εκεί και έπειτα όμως. Πρώτη φορά που ακολουθούμε την κοινή λογική. Ναι, πρώτη φορά που ακολουθούμε την κοινή λογική. Να σας θυμίσω όμως, κύριε Τσαρμπέ, μιας και με ρωτάτε, ότι μιας και μιλάμε για δημόσια διοίκηση και δημόσιο χρήμα, θα σας πάω αρκετά χρόνια πιο πίσω, πολύ πριν γίνετε δημοσιογράφος. Θα σας πάω στη δεκαετία του 80 και του 90. Θυμηθείτε ποιοι από τη μία πλευρά ήταν αυτοί οι οποίοι λέγανε ότι είπαμε να κάνουμε ένα δωράκι στον εαυτό μας, αλλά όχι και 500 εκατομμύρια, νομιμοποιώντας δηλαδή ακόμα και την διαφθορά μέσα στον δημόσιο τομέα, αλλάζοντας την νοοτροπία των Ελλήνων. Εγώ θα σας πω ότι, θα τολμήσω να πω τη λέξη ότι χάλασε την νοοτροπία των Ελλήνων και την ίδια εποχή, έτσι, τέλη της δεκαετίας του 80, από την άλλη πλευρά, ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι λέγανε ότι η Ολυμπιακή Αεροπορία στοιχίζει στον Έλληνα φορολογούμενο 1 εκατομμύριο την ημέρα, ότι το κράτος δεν μπορεί να κάνει τον επιχειρηματία, και επίσης ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι κατεβάζαν τα παντελόνια τους στις προσπάθειες ιδιωτικοποίησης. Να σας πάω όμως και πιο μετά, ποιοι ήταν αυτοί οι οποίοι λέγανε ότι πρέπει να παγώσουν οι μισθικοί συντάξεις για 2 χρόνια και ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι λένε ότι λεφτά υπάρχουν. Και να σας πάω ακόμα και στο σήμερα, ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι τάζουν υποσχέσεις από ένα ταμείο το οποίο δεν υπάρχει και ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι προσπαθούν να νοικοκυρέψουν. Θέλω όμως να σας πω και κάτι. Επειδή ακόμα, είμαστε βάθος χρόνου, ακόμα, έχει αποδειχτεί ότι όποιος μιλάει βάζοντας νούμερα κάτω δεν είναι ωραίος το αυτή. Ναι, αλλά νομίζω έχουμε ότι έχουμε εκλογική αναμέτρηση. Έχουμε φτάσει στο σημείο όμως όπου πρέπει να μιλάμε με ρεαλιστικούς όρους και μέσα στα πλαίσια της πραγματικότητας και της δυνατότητας του κράτους. Να μην μιλάμε δηλαδή σε ένα ιδεατό, ανύπαρκτο πλαίσιο. Ήθελα όμως να πω κάτι ακόμα. Όταν κλείνεις το λιμάνι του Πειραιά ή την Ακρόπολη εν μέσω τουριστικής περίοδου, έχεις τεράστια πολιτική ευθύνη. Τεράστια πολιτική ευθύνη έχει όμως και ένα κράτος που αφήνει να κλείσει το λιμάνι του Πειραιά. Αφήνει να ταλαιπωρούμε εγώ που πάω με το παιδί μου σε ένα νοσοκομείο. 45 συμφωνώ μαζί σας και γι' αυτό θα δείτε ότι ακόμα και οι συγκεντρώσεις στα κέντρα των πόλεων πλέον όταν είναι κάτω από ένα συγκεκριμένο αριθμό δεν κλείνουν το κέντρο της πόλης. Και αυτό είναι ένα βήμα, αλλά μην ξεχνάμε ότι υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη αντίδραση, υπάρχει πολύ μεγάλη προσπάθεια από την πλευρά της κυβέρνησης να γίνουν κάποια πράγματα. Ήθελα να πω όμως και κάτι ακόμα. Όταν απειλείς, όταν έχεις τη δυνατότητα, για να έρθω στα δικά σας λόγια, να απειλήσεις όλη την κοινωνία ότι θα κατεβάσεις κάτω τους διακόπτες της ΔΕΗ και θα αναστατώσεις όλη την οικονομική ζωή του τόπου, όταν έχεις καταφέρει, εκμεταλλευόμενος κάποιες στρεβλές νομοθεσίες, ακόμα και το Σύνταγμα, να έχεις μετατρέψει το χώρο του Πανεπιστημίου και το περίφημο άσυλο σε στέκη εμπορίου ναρκωτικών και άλλων εγκληματικών δράσεων, έχεις τεράστια πολιτική ευθύνη. Πολιτική ευθύνη και μιας, και αυτή η κυβέρνηση που δεν προχώρησε στην αναθεώρηση του Συντάγματος. Αυτή η κυβέρνηση. Να τελείωνε και να λειτουργήσει. Να φτιάξει αυτά τα πράγματα αμέσως. Αν θυμάστε, κύριε Τσαρμπέ, αυτή η κυβέρνηση, γιατί η αναθεώρηση του Συντάγματος δεν μπορεί να γίνει από μία κυβέρνηση. Η διαδικασία αναθεώρησης Συντάγματος περιγράφεται μέσα στο Σύνταγμα και είναι πάρα πολύ συγκεκριμένη. Καταρχήν θέλει 2 βουλές. Ναι, ποιο κόμμα ήταν το μοναδικό κόμμα το οποίο είχε κάνει ένα συγκεκριμένο πλαίσιο προτάσεων για την αναθεώρηση Συντάγματος? Το μοναδικό κόμμα το οποίο έκανε προτάσεις για την αναθεώρηση Συντάγματος ήταν η Νέα Δημοκρατία. Πόσες φορές σας έχουν πιάσει τον δρόμο και σας έχουν πει ότι χρειάζεται ένας νόμος να τηρούνται οι νόμοι? Κύριε Τσαρμπέ, η αναθεώρηση συντάγματος δεν μπορεί να γίνει από μια κυβέρνηση. Έτσι, η αναθεώρηση συντάγματος πρώτον θέλει αυξημένη πλειοψηφία η μία από τις 2 βουλές
που θα ψηφίσει πρώτον τις αλλαγές, μετά πρέπει να γίνουν εκλογές και μετά πρέπει να ξαναψηφιστεί από την επόμενη Βουλή. Επιμένω ότι οι πρώτες επιτροπές για την αναθεώρηση του συντάγματος είχαν ξεκινήσει. Έτσι, άρα το γεγονός ότι κάποια πολιτικά κόμματα αποφάσισαν να οδηγηθεί η χώρα σε πρόωρες εθνικές κάλπες εμπόδισε και την διαδικασία αναθεώρησης συντάγματος. Τρεις μήνες πιο νωρίς η δική σας κυβέρνηση έφερε την εκλογή του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Γιατί δεν ολοκληρώσατε? Η αναθεώρηση του συντάγματος. Όχι, δεν μιλάω τώρα για την αναθεώρηση του συντάγματος. Όταν ακούω όμως τώρα τον κύριο Σαμαρά να λέει για έμφυα, για μείωση του έμφυα, για προστασία στην πρώτη κατοικία, για στήριξη του αγροτικού εισοδήματος. Αυτά που λέει και ο κύριος Τσίπρας, αυτό που λένε και όλοι οι πολιτικοί αυτή τη στιγμή. Και γιατί δεν τα έκανε πριν έρθει να υπάρξει στην κανονική της χρονική περίοδο η εκλογή του Πρόεδρου της Δημοκρατίας? Γιατί να έχουμε μία κατάσταση αυτή τη στιγμή που ο κόσμος, και ήμουνα ο ίδιος και δεν κοινωνολογώ, με ξέρουν οι περισσότεροι που μας βλέπουν, όταν είμαι στην τράπεζα και βλέπω μία κυρία να λέει ότι θέλω να βγάλω τα λεφτά μου να σπάσω το εξάμεινο που είχε βάλει τα χρήματά της με προθεσμιακή και να χάνει χρήματα από το κεφάλαιό της, αυτά και η Νέα Δημοκρατία και η δική σας κυβέρνηση μας άραν σε αυτή την κατάσταση. Πολύ ωραία. Λοιπόν, καταρχήν, ο λόγος για τον οποίο επισπεύστηκε η προεδρική εκλογή ήταν διότι δεν μπορούσε να κλείσει η διαπραγμάτευση με τους Ευρωπαίους Εταίρους. Άρα, να μην τα μπερδεύουμε. Η διαπραγμάτευση με τους Ευρωπαίους Εταίρους ήταν να τελειώσει, όπως θυμάστε πάρα πολύ καλά, τον Δεκέμβρη του 2014 και πήρε μία δίμηνη παράταση. Διότι οι Ευρωπαίοι μας έλεγαν ότι για να μπορέσουμε να κλείσουμε τη διαπραγμάτευση, να βγείτε από το μνημόνιο και να πάτε στην προληπτική γραμμή πίστωσης, να έχουμε δηλαδή την δυνατότητα να ελπίζουμε βάσιμα ότι θα αποκλιμακωθούν τα επιτόκια δανεισμού, τα spread στο δεκαετές ομόλογο και θα μπορούμε να βγαίνουμε στην αγορά όπως όλες οι φυσιολογικές χώρες. Ο λόγος για τον οποίο έγινε αυτό είναι διότι οι Ευρωπαίοι μας λέγανε ότι αναγκαστικά το αργότερο τον Μάρτιο, πιθανότατα να έχετε να μην εκλεγεί πρόεδρος της Δημοκρατίας και να οδηγηθεί η χώρα σε πρόωρες εθνικές εκλογές. Εάν παραμέναμε στην πολιτική αστάθεια για τρεις επιπλέον μήνες, οι συνέπειες στην ελληνική οικονομία θα ήταν πολύ πολύ χειρότερες. Γι' αυτό τον λόγο, κύριε Τσαρμπέ, επισπεύστηκε η διαδικασία εκλογής του Προέδρου της Δημοκρατίας. Δεν επισπεύστηκε για κανέναν άλλο λόγο. Υπήρχε πιθανότητα για να βγει Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Βεβαίως και υπήρχε πιθανότητα. Σκεφτείτε ότι κανένα κόμμα. Ξέρετε τι λένε τώρα. Ότι ο κ. Σαμαράς έριξε την καυτή πατάτα. Αφού πρώτα σταμάτησαν οι μυθοδίες περί χρηματισμού βουλευτών και αποδείχτηκαν στην πορεία ότι τελικά δεν υπήρχε τέτοια διάθεση και βέβαια έσπασε και αυτό. Μα αποδείχθηκε ότι δεν υπήρχε τέτοια διάθεση. Φάνηκε από το κανένα, αποτέλεσμα. Κανένα κόμμα δεν πρότεινε, έτσι, από την αντιπολίτευση δεν πρότεινε υποψήφιο πρόεδρο. Έχετε εσείς αμφιβολία ότι αν είχε προτείνει έναν σοβαρό και ικανό υποψήφιο η αξιωματική αντιπολίτευση ότι δεν θα είχε εκλεγεί πρόεδρο της Δημοκρατίας? Εκλογές ήθελε αξιωματική αντιπολίτευση. Ναι, αυτό θέλω να σας πω. Ότι η εκλογίζεται χώρα, εδώ και δύο χρόνια ότι η χώρα, καλώς ή κακώς, το σύνταγμά μας, μια κατά την άποψή μου πολύ μεγάλη αστοχία, προβλέπει ότι εάν δεν εκλεγεί πρόεδρος της Δημοκρατίας στις τρεις πρώτες ψηφοφορίες, οδηγούμαστε σε κάλπες. Εάν η κυβέρνηση λοιπόν είχε τη δυνατότητα να έχει αναθεωρήσει το Σύνταγμα, να σας το πω πιο έτσι, θα είχε αλλάξει και αυτό το άρθρο. Για να μην είχαμε οδηγηθεί σε εκλογές. Αλλά σας είπα πιο πριν ότι η διαδικασία αναθεώρησης Συντάγματος είναι πάρα πάρα πολύ συγκεκριμένη και δεν επαφιέται σε μια κυβέρνηση. Λοιπόν, στην προκειμένη περίπτωση, μόνο και μόνο το γεγονός ότι κανένα άλλο κόμμα δεν πρότεινε υποψήφιο πρόεδρο είναι μια απόδειξη ότι θέλει να πάμε σε εκλογές. Αλλά, μιας και ανοίξαμε τη συζήτηση για την προεδρική εκλογή και για την αναθεώρηση συντάγματος, να σας πω ότι ο συνταγματικός νομοθέτης, όταν προβλέπει την αυξημένη πλειοψηφία στις εκλογές της Προέδρου της Δημοκρατίας, δεν το προβλέπει με σκοπό να μπορεί η εκάστοτε αξιωματική αντιπολίτευση ή η αντιπολίτευση να εκβιάζει την κυβέρνηση και τη χώρα για να πηγαίνουμε σε πρόεδρες εκλογές. Ο λόγος που το κάνει αυτό το πράγμα είναι αποκλειστικά και μόνο διότι το πρόσωπο του Προέδρου της Δημοκρατίας πρέπει να ενώνει και να έχει μια αυξημένη συνένεση. Να μην μπορεί να εκλεγεί Πρόεδρος της Δημοκρατίας κάποιος ο οποίος δεν έχει μια πάρα πολύ μεγάλη αποδοχή. Κανονικά πρέπει όλα τα πολιτικά κόμματα
να προτείνουν υποψήφιο πρόεδρο τη Δημοκρατία. Εδώ πέρα φτάσαμε στο σημείο. Αυτό προβλέπει και ο νομοθέτης, δηλαδή. Βέβαια. Αλλά μας αρέσει όμως να κάνουμε την ερμηνεία όπως θέλουμε, από ό,τι αποδεικνύεται. Την ερμηνεία την έκανα όπως ήθελε και ο κύριος Σταύρος Δήμας, που είναι και πατέρας σας. Προβλημάτισε πάρα πολύ κόσμο το γεγονός ότι βγήκε ο Σταύρος Δήμας. Πώς την έκανε την ερμηνεία, σας απαντάω. Προβλημάτισε πάρα πολύ κόσμο ότι ο κύριος Δήμας βγήκε και είπε ότι δεν θέλει να γίνει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας με ψήφους της Χρυσής Αυγής. Αυτό υπάρχουν όμως 500.000 συμπολίτες μας που ψηφίσαν τη Χρυσή Αυγή και θεωρούν ότι εκπροσωπούνται, άσχετο αν συμφωνούμε εμείς ή όχι, από αυτούς τους ανθρώπους. Και απαιτούν να σέβεται και ο κύριος Δήμας και η κυβέρνηση τις δικές τους ψήφους. Θεωρώ ότι ήταν πολιτικό unfair αυτό που είπε ο κύριος Σταυρός. Αυτή είναι η πολιτική σας άποψη. Εγώ θα πω το μόνο πράγμα, ότι η ψήφος των πολιτών φυσικά είναι σεβαστή. Το συγκεκριμένο κόμμα το οποίο λέτε πράγματι είχε πολύ μεγάλη υποστήριξη σε πανελλαδικό επίπεδο. Ο κάθε πολίτης ψηφίζει αυτό το οποίο πιστεύει ότι είναι καλύτερο για τον τόπο του, και οι απόψεις είναι σεβαστές. Βέβαια, διαφωνώ κάθετα με ό,τι πρεσβεύει αυτό το πολιτικό κόμμα. Όμως, οφείλει να τους βουλευτές αυτούς που Κύριε Τσαρμπέ, υπάρχουν και κάποια όρια, έτσι. Ή λειτουργούμε μέσα σε κάποια δημοκρατικά εθνικά όρια ή δεν το κάνουμε. Νομίζω είμαι απόλυτα σαφής. Πάμε λίγο στις εξαγγελίες του κύριου Τσίπρα. Σε 400.000 οικογένειες δωρεάν ρεύμα. Πώς το ακούτε αυτό? Ιδηλιακό. Γιατί δεν το κάνουμε και στο σύνολο του ελληνικού πληθυσμού. Μπορούμε να το επεκτείνουμε παντού και να μην έχουμε καθόλου έσοδα ως κράτος και να μπαίνουμε μέσα. Να πάμε σε καθεστώτα όπως της Βόρειας Κορέας. Μου φαίνεται άτοπο. Μακάρι να είχαμε τη δυνατότητα να είχαμε όλοι δωρεάν ρεύμα και να μην στήχιζε τίποτα και να ήταν και υψηλότερη η μισθή όλων μας και να βγαίναμε σε σύνταξη πολύ πολύ νωρίτερα και να μην έπρεπε να εργαζόμασταν, να γινόντουσαν όλα αυτόματα. Νομίζω ότι οι προτάσεις πρέπει να γίνονται μέσα σε ρεαλιστικά και πραγματικά πλαίσια. Τώρα, από εκεί και πέρα, έτσι, για να μιλήσω και πιο σοβαρά, πράγματι υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα και έντονο πρόβλημα στην... Από αυτούς τους 300.000 πάντως, έτσι κι αλλιώς δεν θα παίρνεις χρήματα, γιατί δεν έχουν να πληρώσουν. Στην ηλεκτροδότηση υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα και είναι όντως ένα πολύ σημαντικό κοινωνικό πρόβλημα. Αυτό το οποίο θέλω να πω όμως είναι, και γι' αυτό μίλαγα πριν και για το δημόσιο χρήμα και τον σεβασμό στο δημόσιο χρήμα, είναι το γεγονός ότι πρέπει και το κράτος πλέον να αρχίσουμε να το κοιτάζουμε. Δηλαδή, δεν μπορεί το κράτος συνεχώς να μπαίνει μέσα και να έχει αποκλειστικά και μόνο ελλείμματα. Το 2012, όταν ανέλαβε αυτή η κυβέρνηση, είχε έλλειμμα ο προϋπολογισμός 10%. Καλός ή κακός, και ως κράτος πρέπει να μπορούμε να ξοδεύουμε λιγότερα από όσα εισπράττουμε. Είναι κάτι το οποίο ο καθένας προσπαθεί να κάνει στην επιχείρησή του, στο σπίτι του, παντού στην καθημερινότητά του. Είναι και μια αρχή την οποία πρέπει να την έχουμε στο κράτος. Δεν μπορούμε να ζούμε δηλαδή πέρα και πάνω από τα όρια μας. Αυτά που λέτε, ο κ. Τσίπρας βέβαια λέει ότι είναι επειδή είσαστε γαλαντόμοι σε κάποιους άλλους. Ότι χαρίσατε χρέη στους μεγαλοεργολάβους. Ότι χαρίσατε χρήματα στις τράπεζες. Όχι. Αυτά είναι αστοχίες. Αλλά ήθελα να σας πω κάτι άλλο. Για να καταλάβετε δηλαδή ποια είναι η διαφορά στο σεβασμό του δημοσίου χρήματος και του ιδιωτικού. Σκεφτείτε το ίδιο ακριβώς έργο που έχει να το κάνει από τη μία πλευρά το δημόσιο και από την άλλη ένας ιδιώτης. Ακριβώς το ίδιο έργο. Έτσι όπως λειτουργούσε και το κράτος αλλά και η νοοτροπία των ιδιωτών που προμήθευαν το κράτος, εγώ είμαι αρκετά βέβαιος ότι για το κράτος θα ήταν πιο μεγάλο το κόστος,
θα ήταν περισσότερος ο χρόνος που θα απαιτούνταν για να ολοκληρωθεί το έργο. Και εγώ πιστεύω ότι ακόμα και για τον ιδιώτη θα ήταν καλύτερη η κατασκευή. Αυτό δηλαδή, είναι, αυτό είναι η απάντηση σε αυτό που λένε γιατί στη Χούντα γίνονται τα έργα πιο φτηνά και όχι, πιο ποιοτικά. Όχι, σε καμία περίπτωση. Ότι το κράτος αυτή τη στιγμή δεν μπορούσε να κάνει αυτά τα έργα. Σε καμία περίπτωση. Αυτό είναι ένα παράδειγμα για να σας δείξω ότι δυστυχώς ακόμα και άνθρωποι οι οποίοι συνεργάζονταν οικονομικά, είχαν οικονομικές συναλλαγές με το δημόσιο, πάντοτε θα προσπαθούσαν να χρεώνουν περισσότερα στο κράτος. Είναι η νοοτροπία που έχουμε ως κοινωνία απέναντι στο κράτος. Ότι το κράτος. Αφήνανε τρύπες για να μπορεί να χρεώνει περισσότερο. Ότι το κράτος δηλαδή είναι μια αστήρευτη πηγή χρήματος. Δεν είναι και για να μην κρυβόμαστε σχεδόν όλη η οικονομία από το κράτος και για να μπορούμε συνεπώς να ορθοποδήσουμε, εκεί θέλω να καταλήξω, για να ορθοποδήσουμε ως χώρα. Και να έχουμε μια καλή πορεία στο μέλλον και ειδικότερα για την δική μας γενιά και τις επόμενες γενιές, είναι πάρα πολύ σημαντικό να μάθουμε να σεβόμαστε το δημόσιο χρήμα. Εγώ ξαναλέω ότι αυτή τη στιγμή όμως που μιλάμε, έχουμε ότι η οικονομία σχεδόν σε συντριπτικό ποσοστό τα μαγαζιά δουλεύουν από τους δημόσιους υπαλλήλους, είτε από τις εταιρείες που συναλλάσσονται με το δημόσιο, στυλ προμηθευτές, φαρμακευτικές, όλοι αυτοί που δουλεύουν σε αυτά, catering, μουσικούς, όλοι αυτοί στηρίζουν αυτή τη στιγμή την οικονομία. Δηλαδή όλα περιστρέφονται και σιγά σιγά τρώμε τα χρήματα που έχουμε εκ των έσω. Τι έκανε η κυβέρνησή σας για να στηρίξει τον πρωτογενή τομέα, τι έκανε στην ουσία για να προχωρήσουν τα έργα του ΕΣΠΑ, είδαμε το φράγματο σοπού για άλλη μια φορά ανακοινώθηκε. Και αυτό είναι το πιο θλιβερό. Για άλλη μια φορά ανακοινώθηκε ότι ξαναξεκινάνε τα έργα. Είδαμε τους μεγάλους δρόμους, τις μεγάλες αρτηρίες, ότι για άλλη μια φορά ανακοινώθηκε ότι ξεκολλάνε τα έργα. Τελικά, πώς περιμένουμε να λειτουργήσει τελικά αυτό το κράτος και να λειτουργήσει κυρίως ο ιδιωτικός τομέας, αν δεν έχουμε βασικά θέματα. Λοιπόν, αρχικά να σας πω ότι κάποια δημόσια έργα πράγματι είχαν κολλήσει. Όσον αφορά τον δρόμο, ειδικά την Εθνική Οδό Κορίνθου Πατρών, βλέπουμε ότι σιγά σιγά κάποιες εργασίες γίνονται και προχωράει. Προφανώς είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό έργο το οποίο για αρκετά χρόνια είχε βαλτώσει, με αποτέλεσμα να μένουν πίσω και προοπτικές περαιτέρω οικονομικής ανάπτυξης. Κύριε Τσαρμπέ, όταν τα 6 προηγούμενα χρόνια είχαμε συνολική ύφεση της τάξης του 25%, δηλαδή χάσαμε το 25% του ΑΕΠ, αντιλαμβάνεστε ότι οι συνέπειες είναι οδυνηρές. Εγώ το μόνο πράγμα το οποίο θα σας πω είναι ότι τουλάχιστον το 2014 είχαμε έστω και οριακή ανάπτυξη της τάξης του 0,6%. Θα μου πείτε τι να το κάνεις το 0,6% όταν έχεις χάσει το 25%. Όμως είχαμε μια πολύ μεγάλη κατηφόρα, σταθεροποιηθήκαμε και πιστεύαμε βάσιμα ότι η επόμενη μέρα θα είναι καλύτερη από την προηγούμενη. Μου δώσατε αρκετά παραδείγματα από τον δημόσιο τομέα. Θα σας πω άλλο ένα παράδειγμα στο δημόσιο τομέα και πριν πάτε στον ιδιωτικό τομέα. Και συνεχίζουν δήμαρχοι σε όλα τα μήκη και τα πλάτη αυτής της χώρας να εντάσσουν στο ΕΣΠΑ αστεία έργα, έργα χωρίς καμία χρησιμότητα, χωρίς κανένα όραμα, έτσι απλά γιατί ο κωδικός μπορείς να εντάξεις. Μία πλατεία, ξανά πλατεία, ξανά πλατεία. Χρειάζονται πλατείες, αλλά στην ουσία έργα ανάπτυξης μπορείτε να μας πείτε στην περιοχή που, γιατί τώρα πηγαίνετε σε όλα τα χωριά από μεριά σε μεριά, μπορείτε να μας πείτε πόσα είναι πραγματικά ουσιαστικά έργα ανάπτυξης από αυτά που φέρανε οι δήμαρχοι οι προηγούμενοι στην Κορινθία. Μιλάω τώρα για ανάπτυξη πραγματική. Για αυτά θα ρωτήσετε τους δημάρχους. Τους πολίτες ρωτάνε. Ή ακόμα και την περιφέρεια Πελοποννήσου ή την περιφερειακή ενότητα Κορινθίας. Ήθελα να σας πω όμως ότι μιας και μιλάτε για την διαφορά του δημοσίου και του ιδιωτικού τομέα και απλώς αναφέρω
έναν τομέα, δεν ισχυρίζομαι ότι είναι ο μοναδικός, αλλά έναν τομέα, ο τουρισμός, κύριε Τσαρμπέ, για πρώτη φορά είχαμε 22 εκατομμύρια τουρίστες, το οποίο είναι ρεκόρ αριθμού, όπως επίσης είχαμε και ρεκόρ κερδών από το τουρισμό. Γιατί είναι σημαντικός αυτός ο τομέας. 12 εκατομμύρια πήγανε στη Βενετία, κύριε Δήμα, μόνο. Ωραία. Τι σχέση έχει αυτό? Μόνο στη Βενετία πήγανε η μισή από ό,τι ήθελε σε όλη την Ελλάδα. Ωραία. 22... Δεν μπορούμε να είμαστε ικανοποιημένοι. Ωραία. Μακάρι να είχαμε 30 εκατομμύρια, κύριε Τσαρμπή. Μακάρι να είχαμε τι και 40... κάνατε για να έχουμε 30 εκατομμύρια. Θα σας πω. Μακάρι να είχαμε και 40 εκατομμύρια. Για να φτάσεις όμως στους 22 από τους 18 και να έχεις φτάσει στους 18 από τους 15 που είχες τα προηγούμενα χρόνια, αντιλαμβάνεστε ότι σημαίνει ότι κάτι πάει καλά. Μακάρι να είχαμε ακόμα περισσότερους. Μακάρι να είχαμε και ακόμα περισσότερους τουρίστες και στην Κορινθία. Αλλά πρέπει να βλέπουμε τα πράγματα ρεαλιστικά. Για να πας στο ωμέγα, ξεκινώντας από το α, πρέπει να διανύσεις μια πολύ συγκεκριμένη διαδρομή. Άρα τα πρώτα βήματα έχουν γίνει. Και επίσης, γιατί είναι σημαντικό να έρχονται ξένοι τουρίστες στην Ελλάδα, ειδικά. Γιατί δεν τρώμε το δικό μας χρήμα, γιατί έρχεται χρήμα από αλλού. Ακριβώς. Ρεαλιστικά πράγματα. Έρχεται εισρωή ξένου συναλλάγματος, το οποίο βοηθάει και να κινείται η οικονομία και δεν επηρεάζονται άνθρωποι που ασχολούνται μόνο αποκλειστικά με τα τουριστικά. Τώρα, αν πήγανε 12 εκατομμύρια. Και αφήνω αυτούς που λένε κάτι ότι δεν θα γίνουμε οι σερβιτόροι της Ευρώπης, γιατί είναι πραγματικά και αστεία να ακούς κάτι τέτοια θέματα. Δεν είμαστε σερβιτόροι της Ευρώπης. Μιλάω τώρα για κάποιους που μιλάνε και λένε ότι πρέπει ο Έλληνας πολίτης να κάνει τον τουρισμό του, ότι εκεί έπρεπε να στηριχτούμε. Να πάω όμως και σε τοπικό επίπεδο, μιας και με ρωτήσατε. Καταρχήν είπατε τι κάναμε. Όπως θα έχετε παρατηρήσει, έχει γίνει μια πολύ μεγάλη και συστηματική προσπάθεια ώστε ο τουρισμός στη χώρα να μην είναι ο κλασικός τουρισμός το τρίμηνο, το καλοκαίρι. Έχει γίνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια επέκτασης της τουριστικής περιόδου σε όλη την χώρα, με αποτέλεσμα να προσελκύουμε όλο και περισσότερους τουρίστες ακόμα και τους χειμερινούς μήνες, και άμα δει κανείς τα στατιστικά στοιχεία των χειμερινών, της χειμερινής περίοδου σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια, βλέπεις μια πολύ σημαντική αύξηση. Αν ρωτούσατε τώρα τους επαγγελματίες που ασχολούνται με τα τουριστικά στην ορεινή Κορινθία, στην περιοχή των Τρικάλων, στο Φενεό, θα δείτε ότι είχαν μια πολύ μεγάλη αύξηση φέτος, μέχρι και υπογραμμίζω το μέχρι, να έρθει το ενδεχόμενο της πολιτικής αστάθειας. Διέφερε και ανακοίνωσε ο Εμπορικός Σύλλογος Κορίνθου και λέει ότι από τη στιγμή που φάνηκε στη δεύτερη ψηφοφορία η 165, από εκεί και πέρα πάγωσαν όλα. Έτσι. Άρα βλέπουμε δυστυχώς ότι η πολιτική ευθύνη για την αναστάτωση της αγοράς είναι πάρα πολύ μεγάλη. Να σας υπενθυμίσω ότι είχαμε λόγω της πρόορης προσφυγής στις κάλπες, είχαμε και η στέρηση των δημοσίων εσόδων, όπως επίσης άρχισαν να κυκλοφορούν και φήμες για πάρα πολλά γεγονότα, κάποια από τα οποία διαψεύτηκαν, τα οποία επηρεάζουν άμεσα με αρνητικό αντίκτυπο την οικονομία και την αγορά. Να πιάσουμε κάποιες από τις εξαγγελίες του κύριου Σαμαρά. Ένφια μείωση. Και γιατί δεν είχε γίνει μέχρι τώρα? Και γιατί να πληρώνει ένφια κάποιο στην πρώτη κατοικία? Λοιπόν, επιμένω ότι η φορολογία πράγματι είναι πάρα πολύ μεγάλη. Επιμένω όμως, αυτό το είπα και το είπα και πριν, ότι είναι πολύ σημαντικό, όπως κάνουμε και στο σπίτι μας και στην επιχείρησή μας, το κράτος να μην μπαίνει μέσα. Είναι κάτι το οποίο είναι κάτι το οποίο θα υποθηκεύει τις επόμενες γενιές, όπως ειδικά τις περασμένες δεκαετίες με την πολιτική των παροχών, υποθηκεύτηκε σε πολύ μεγάλο βαθμό το μέλλον των επόμενων γενεών. Άρα, ο ένφια, ναι, και πρέπει να μειωθεί. Και να σας πω, κύριε Τσαρμπέ, ότι εγώ είμαι από αυτούς που δεν πιστεύω στον διαχωρισμό μεταξύ αντικειμενικής και εμπορικής αξίας. Στην πραγματικότητα υπάρχει μόνο εμπορική αξία. Όπως επίσης να σας πω ότι ενδεχομένως κάποιους
ιδιώτες, όχι το κράτος, να τους βόλευε στο παρελθόν το γεγονός ότι η αντικειμενική αξία ήταν χαμηλότερη από την εμπορική αξία και ότι το κράτος έχασε πάρα πολλά εκατομμύρια εσόδων από αυτή την αναντιστοιχία. Άρα δεν μπορείς να έχεις την ίδια αξία σε ένα ακίνητο στο Αγγελόκαστρο με ένα στην Αλμυρή, δίνω ένα παράδειγμα. Όπως επίσης ότι ο ένφια πρέπει να περάσει στην τοπική αυτοδιοίκηση. Και είναι κάτι το οποίο το λέω δημόσια εδώ και πάρα πολύ καιρό. Για ποιο λόγο πολύ πιο εύκολα και πολύ πιο ρεαλιστικά μπορεί να κρίνει σαν ένφια ή σαν δημοτικά τέλη. Την τιμή στην τοπική αυτοδιοίκηση, να το διαχειρίζει την τοπική αυτοδιοίκηση. Σαν ένφια, σαν ένα ξεχωριστό φόρο ένφια ή στα δημοτικά τέλη, όπως υπάρχουν σε άλλες χώρες. Ως φόρος ακινήτων, και γιατί το λέω αυτό το πράγμα, πολύ πιο εύκολα μπορεί να κρίνει και ρεαλιστικά σε τοπικό επίπεδο κάποιος μία αξία ενός ακινήτου, παρά να καθοριστεί αυτή από την Αθήνα. Αλλά είναι πολύ πιο εύκολο να υπάρξει αλληλισβερίση μεταξύ του χ δημάρχου ή του χ υπαλλήλου που θα κοστολογεί Το... Γι' αυτό θέλω να καταλήξω ότι αυτό θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο, άμα συνδυαστεί με το γεγονός ότι η τοπική αυτή διοίκηση αυτή τη στιγμή σε μεγάλο βαθμό είναι έρμεο του κεντρικού κράτους όσον αφορά τη χρηματοδότησή της. Όχι ότι δεν έχει ανεξάρτητες πηγές, φυσικά και έχει. Εάν όμως έχει τον έλεγχο των όλων των οικονομικών η τοπική αυτοδιοίκηση, τότε και εμείς ως πολίτες θα έχουμε τη δυνατότητα να κρίνουμε πολύ περισσότερο εάν μια τοπική αυτοδιοίκηση ανταποκρίνεται στα καθήκοντά της, γιατί θα είναι και πλήρως ανεξάρτητη, και εάν ανταποκρίνεται στις προσδοκίες τόσο των δημοτών, και επίσης εάν τα χρήματα τα οποία διαχειρίζεται, τα διαχειρίζεται με σωστό τρόπο και προς όφελος του Δήμου και των Δημοτών. Γιατί κρύβονται και οι δημοτικές αρχές πίσω από το αδιφάγο κράτος που θέλει να ελέγχει πλήρως τους Δήμους και δεν προχωράνε κάποια έργα και δεν προχωράει και η επίλυση των προβλημάτων των πολιτών τους. Ναι. Είπαμε λοιπόν για το ένφια. Θα υπάρξει μείωση αν είναι η επόμενη κυβέρνηση εκ νέου ή Νομίζω Νέα αυτό, Δημοκρατία. Αυτό ήδη το προανήγγειλε ο Πρωθυπουργός. Έτσι, αραμένος αυτό το οποίο είπε ο Πρωθυπουργός. Σε πόσο καιρό? Κοιτάξτε, ότι δεν, το θέμα δεν είναι... Γιατί αυτό το... θέμα, κύριε Τσαρμπέ, το θέμα δεν είναι μόνο να μειωθεί ο ένφια. Το θέμα είναι να υπάρχει μεγαλύτερη φοροελάφρυνση σε αρκετές περιπτώσεις ή ας πούμε να ανέβει και το αφορολόγητο. Επιμένω όμως για να... Να ανέβει το αφορολόγητο, να μειωθεί... Ένα λεπτάκι, κύριε Τσαρμπέ. Για να γίνουν όλα αυτά τα πράγματα όμως, πρέπει να γίνουν με τρόπο όπου δεν διακινδυνεύουμε τα δημοσιονομικά μας, τα δημοσιονομικά του κράτους. Ο κ. Σύμπρας λέει θα ψάξουμε τη λίστα Λαγκάρντ, θα ψάξουμε τη λίστα Λουξεμβούργου, Βεβαίως. Θα ψάξουμε όλες αυτές τις λίστες. Βεβαίως. Οπωσδήποτε να το κάνουν, όπως ο κ. Τσίπρας λέει ότι θα αυξήσουν και τον ελάχιστο μισθό. Το 751. Αυτό σας έφερε και η ΓΕΣΕ, ότι όμως πρέπει να γίνει, που δεν πρόσκειται. Ο κύριος Τσίπρας έχει κάνει μια σειρά εξαγγελιών, οι οποίες έχουν κοστολογηθεί στα 11,5 δις. Ας μας εξηγήσει ο κύριος Τσίπρας πού θα βρει αυτά τα 11,5 δις, γιατί αν λέει ότι και θα αυξηθούν οι μισθοί, ότι και θα μειωθεί η φορολογία, πού θα βρεθούν όλα και αυτά τα χρήματα. Είναι εξαιρετικές εξαγγελίες, αλλά έχει φτάσει η στιγμή να πρέπει να κοστολογούνται και να λέμε πού βρίσκονται. Γιατί από την μείωση της φοροδιαφυγής, μείωση των κρατικών δαπανών σε άχρηστα πράγματα, περιστροφή στην κοινωνική πολιτική. Έχει λογική. Πάρα πολύ μεγάλη λογική. Διαφωνώ κύριε Τσαρμπέ. Θα ήταν εξαιρετικό. Όπως ο κύριος Τσίπρας λέει ότι θα πάμε να διαγράψουμε το χρέος, ότι θα κινηθούμε μονομερώς. Έτσι, πρέπει, όχι, πρέπει. Ο κύριος Κουρλέτης προχθές είπε ότι δεν θα πάμε μονομερώς. Ο κύριος Τόλιος είπε ότι θα κινηθούμε μονομερώς. Υπάρχει μια διχόνοια μεταξύ κάποιων στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ. Έχει φτάσει η στιγμή όπου θα πρέπει όλοι να λειτουργούμε όπως γίνεται και στον ιδιωτικό τομέα,
Για ρωτήστε ελεύθερους επαγγελματίες, για ρωτήστε ανθρώπους οι οποίοι τρέχουν τη δική τους επιχείρηση, έχουν τη δυνατότητα να ξοδέψουν παραπάνω από όσα βγάζουν, έχουν τη δυνατότητα να αυξήσουν από μόνοι τους τους μισθούς των υπαλλήλων τους που πάρα πολύ θα θέλαν να κάνουν. Παίζει, κύριε Δήμα, καμία πιθανότητα μείωση του δημόσιου μας χρέους. Έχουν τη δυνατότητα να διαγράψουν το χρέος τους μονομερώς. Υπάρχουν αυτές οι δυνατότητες. Μονομερώς όχι. Σας έρχεται η απάντηση, σας έρχεται πληρωμένη απάντηση. Όταν εμένα όμως μου χρωστάει κάποιος, προκειμένου να πάρω έστω και ένα ποσοστό, δέχομαι να ξεχάσω και κάποια χρήματα. Ακόμα και οι τράπεζες το κάνουν πλέον. Λένε ότι δεν μπορείς τόσο, τουλάχιστον μπες στη διαδικασία αυτή. Το κράτος μας παίζει να βγει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να τους πει, κύριε, πόσα έχει χρωστά αυτή τη στιγμή, 380 δις, πόσα είναι. Δεν έχει. Δεν είναι βιώσιμο το χρέος. Και ότι δεν είναι βιώσιμο το χρέος το γνωρίζουμε όλοι μας. Όχι, διαφωνώ σε αυτό το πράγμα. Θεωρείτε ότι μπορούμε να πληρώσουμε αυτά τα χρήματα? Κοιτάξτε, λοιπόν, αρχικά και τους τόκους που βγαίνουν από αυτό το χρέος. Αρχικά, πόσο είναι οι τόκοι οι οποίοι είναι τώρα, για πείτε μου, μιας και το λέτε έτσι τόσο εύκολα. Σας απαντάω και σε αυτό. Πόσο είναι οι τόκοι? Πόσο είναι οι τόκοι. Σας απαντάω και σε αυτό. Γιατί βιάζεται λοιπόν να βγούμε στις αγορές και να δανειστούμε με αυτά τα spread που ανεβαίνουν και να μην συνεχίσουμε τους τόκους στο 0,30, 0,40, 0,50? Άρα, το είπε ο κύριος Καμένος προχθές. Άρα, κύριος Καμένος, τι ισχυρίζεται, να παραμείνουμε στο μνημόνιο? Βεβαίως. Ακριβώς. Το ίδιο είναι η κριτική που κάνει και ο κύριος Παπαδημούλης όταν βγήκαμε, όπως θυμάστε, στις αγορές την Άνοιξη, όπου είπε γιατί βγήκαμε στις αγορές, ενώ μέσω του μνημονίου δανειζόμαστε με πολύ πολύ χαμηλότερα επιτόκια. Άρα πρέπει λίγο η διγλωσία από κάποιες περιπτώσεις να σταματήσει. Ναι, αλλά διγλωσία υπάρχει και από την κυβέρνηση που από τη μία λέει ότι καταφέρνουμε να δανειζόμαστε με εξαιρετικά χαμηλό επιτόκιο, όμως εμείς θέλουμε να πάμε στις αγορές. Λοιπόν, για να δούμε τα πράγματα από την αρχή. Πρώτον, στην Ελλάδα είχαμε τη μεγαλύτερη διαγραφή δημοσίου χρέους που έχει γίνει ποτέ στην παγκόσμια οικονομική ιστορία. Πρώτο ως κρατούμενο. Δεύτερον, υπάρχει συμφωνία του Νοεμβρίου του 2012 σε επίπεδο Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, όπου οι Ευρωπαίοι εταίροι μας έχουν υποσχεθεί ότι θα έχουμε μία ελάφρυνση του δημοσίου χρέους. Συνεπώς, εκεί πέρα προσβλέπουμε σε κάτι το οποίο θα μας βοηθήσει να έχουμε πολύ καλύτερα πλεονάσματα και ίσως και λυσμένους προϋπολογισμούς που θα επιτρέψει να κάνει το δημόσιο χρέος οριστικά βιώσιμο και να μπορούμε να το εξυπηρετούμε. Μιλάμε δηλαδή για διαγραφή μέρους. Μία διευκόλυνση. Αυτό μπορεί να έχει τη μορφή της ακόμα μεγαλύτερης μείωσης του επιτοκίου ή ακόμα και της επέκτασης του χρόνου αποπληρωμής. Με επιτόκιο. Με πολύ χαμηλότερο. Το 0,30 που είπε ο κ. Καμένος προχθές. Με πολύ, πολύ χαμηλότερο επιτόκιο. Υπάρχουν χώρες οι οποίες μας δανείζουν με χαμηλότερο επιτόκιο από ό,τι δανείζονται σε αυτές. Έτσι, μην το ξεχνάμε. Σχεδόν το σύνολο των χωρών. Όπως ακριβώς. Με κορυφαία την Ισπανία που βγήκε ο κ. Τσίπρας και είπε ότι είναι πρόθυμο να μας διαγράψει το χρέος. Μάλιστα. Ο κύριος Τσίπρας δεν συνομιλεί με την κυβέρνηση στην Ισπανία. Τα πολιτικά κόμματα με τα οποία συνομιλεί ο κύριος Τσίπρας δεν ψήφισαν καν την ελάφρυνση του χρέους για την Ελλάδα. Μην το ξεχνάμε αυτό το πράγμα. Η εταίροι του ΣΥΡΙΖΑ στην Ευρώπη ήταν εις βάρος οποιασδήποτε διευκόλυνσης της χώρας. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Με ρωτήσατε όμως ακόμα και για τα επιτόκια δανεισμού. Στόχος επίσης είναι να έχεις και σταθερά χαμηλό επιτόκιο καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου αποπληρωμής. Γιατί το τονίζω αυτό, μην έρθουν μετά από 5 χρόνια. Μόνο η Γερμανία δανείζεται με χαμηλότερο επιτόκιο από εμάς αυτή τη στιγμή. Νομίζω και δύο ακόμα χώρες, δύο-τρεις ακόμα χώρες. Αλλά πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι ακόμα και στην διεθνή πολιτική σκηνή, όχι μόνο στην εσωτερική πολιτική σκηνή, πρέπει να κινούμαστε βάσει ρεαλισμού και πραγματικότητας και πραγματικών δυνατοτήτων. Δεν μπορείς να ανοίξεις μια ιδιωτική επιχείρηση εάν δεν κινείσαι εντός ρεαλιστικού και πραγματικού πλαισίου. Τον ίδιο τρόπο δεν μπορείς ούτε και να διοικήσεις μια χώρα. Μία από τις τελευταίες μου ερωτήσεις. Ο κ. Τσίπρας είπε ότι χάνετε τους συμμάχους σας στην Ευρώπη. Ο κ. Τσίπρας είπε ότι σας αδειάζουν εφημερίδες της Ευρώπης.
βγάζουν και λένε ότι θα πάρει το 40% ΣΥΡΙΖΑ στις εκλογές, αυτοδυναμία. Το νιώθετε αυτό? Όχι, κύριε Τσαρμπέ, και εγώ αυτό το οποίο θέλω να τονίσω είναι ότι δεν είναι, και είναι μια πολύ σημαντική διάκριση, δεν είναι μια μάχη του ΣΥΡΙΖΑ εναντίον της Νέας Δημοκρατίας ή κάτι τέτοιο. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι είναι ένα εθνικό ζήτημα. Άρα αυτό και στην προκειμένη περίπτωση υπήρξαν προσπάθειες και συνεννόησης και συνένεσης, οι οποίες ήταν παντελώς άκαρπες. Εγώ θα σας πάω από το 2008 επί κυβερνήσεων Κώστα Καραμαλή ακόμα και μετά. Άρα αυτό το οποίο πρέπει να συνειδητοποιήσουμε είναι ότι ως Έλληνες πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Πρέπει ως Έλληνες αυτά τα οποία μας ενώνουν είναι πολλά περισσότερα από ενδεχόμενες πολιτικές διαφωνίες που μπορούμε να έχουμε. Και στην προκειμένη περίπτωση είναι η Ελλάδα. Άρα δεν είναι ότι ένας σύμμαχος θα πάει από τη μία πλευρά ή από την άλλη. Πρέπει να δούμε τι είναι πιο ωφέλιμο και καλύτερο για την πατρίδα μας. Αυτό είναι το διακύβευμα και πρέπει, οφείλουμε να το καταλάβουμε και ως πολίτες και ως πολιτικά κόμματα και με το μερίδιο ευθύνης φυσικά που αναλογεί και στο δικό μου κόμμα. Μην βγάζω τη Νέα Δημοκρατία εκτός κάδρου. Για μένα είναι πάρα πάρα πολύ σημαντικό να συνειδητοποιήσουμε ότι αυτά που μας ενώνουν ως Έλληνες είναι πολλά περισσότερα από πιθανές πολιτικές μας διαφωνίες. Αυτές οι εκλογές λέγονται εκλογές των μεταγραφών. Ήταν για πρώτη φορά που είδαμε τόσους πολλούς βουλευτές να αλλάζουν κόμμα. Και μάλιστα από κάτι που στο παρελθόν δεν θα σκεφτόμαστε με τίποτα είναι η μεταγραφή. Βουλευτή από το Πασόκ, όπως την κυρία Κυρέκου, να έρχεται στη Νέα Δημοκρατία. Βουλευτές από τη Δημάρ να έρχονται στη Νέα Δημοκρατία. Γενικώς έχουν ενδιαφέρον αυτές οι εκλογές. Και το πιο, κάτι που σίγουρα θα σας χαροποιεί και εσάς, και πολλούς νέους να μπαίνουν για πρώτη φορά στη διαδικασία αυτής. Αυτά τα στελέχη που πήρε η Νέα Δημοκρατία, είτε αυτό λέγονται από τη Δράση, είτε λέγονται από τους Ανεξάρτητους Έλληνες, είτε λέγεται από το Πασόκ, είτε λέγεται από τη Δημάρ, ήτανε για, επειδή θεώρησε ότι μπορεί να βοηθήσει σε μια ενδεχόμενη κυβέρνηση με τις ικανότητές τους, ήτανε μεταγραφές για να φέρει ψήφους? Κοιτάξτε, αρχικά να σας πω ότι μετακινήσεις υπήρχαν προς όλα τα πολιτικά κόμματα. Υπήρχαν και προς την πλευρά της αξιωματικής αντιπολίτευσης, από όλα τα κόμματα που είπατε, και από το ΠΑΣΟΚ και από την Δημοκρατική Αριστερά. Άρα οι μετακινήσεις, όπως ένας ψηφοφόρος μπορεί να μην ψηφίζει πάντοτε το ίδιο πολιτικό κόμμα, το οποίο για εμένα είναι υγεία. Ακριβώς. Είναι και ένδειξη υγεία σε κάποιες περιπτώσεις. Τέλος στην περπατοποίηση, δηλαδή. Όχι πάντοτε. Αντιστοίχως, κάτι τέτοιο έγινε και στα πολιτικά κόμματα. Όντως, δεν γινόταν σε τόσο μεγάλο βαθμό στο παρελθόν. Είναι κάτι δηλαδή το οποίο είναι σχεδόν, το υπογραμμίζω, σχεδόν πρωτόγνωρο. Στην κορυφή, 2 στις 6 βουλευτές του ψηφοδελτίου σας είναι από τους ανεξάρτητους Έλληνες. Ναι, πράγματι. Επιμένω, όπως υπάρχουν μετακινήσεις σε επίπεδο ψηφοφόρων, το οποίο είναι λογικό, έτσι μπορεί να υπάρχουν και κάποιες μετακινήσεις σε επίπεδο πολιτικών κομμάτων. Νομίζω ότι ο καθένας κρίνεται και για την προσωπική του διαδρομή και για τα λεγόμενά του και ο καθένας έχει την ιστορία που χαράζει και την δική του πορεία. Ήταν για ψήφους ή ήταν και για τις ικανότητες? Δηλαδή, εξετάσει κανένας ένας οι άνθρωποι αυτοί που στελεχώνουν τα ψηφοδέλτια? Κύριε Τσαρμπέ, το ποιος θα εκλεγεί είναι το θέμα... Το ποιος επιλέγει όμως είναι ακόμα είναι, για να τους βάλει στο ψηφοδέλτιο. Είναι θέμα, ναι, επίσης και το ποιοι και πόσοι κάνανε αίτηση, έτσι, γιατί μην ξεχνάτε και αυτό το στοιχείο. Το ποιος θα εκλεγεί είναι κάτι το οποίο το αποφασίζουμε εμείς οι πολίτες και το σύνολο των ψηφοφόρων και του εκλογικού σώματος. Τελευταία μου ερώτηση που προέρχεται από τον σκηνοθέτη της εκπομπής, τον Τάκη τον Κατσονάκη. Τις τελευταίες μέρες γίναμε αποδέχτες πολλών εξαγγελιών για πολλά πολλά νέα έργα στην Κορινθία. Πολλά λεφτά. 120 εκατομμύρια ευρώ θα πέσουν στην Κορινθία. Αν βγει ο ΣΥΡΙΖΑ ή αν δεν είναι κυβέρνηση η Νέα Δημοκρατία,
και γίνει μια κυβέρνηση με κάποια άλλα συνεργαζόμενα κόμματα. Αυτά τα έργα θα ολοκληρωθούν, θα γίνουν ή θα μπουν στο χρονοτούλαπο της ιστορίας? Νομίζω ότι η συγκεκριμένη ερώτηση θα πρέπει να την απευθύνετε στον ΣΥΡΙΖΑ, γιατί λέτε αν ο ΣΥΡΙΖΑ είναι... Έχει διασφαλιστεί η χρηματοδότηση όταν λέμε δηλαδή ότι διασφαλίστηκαν 10 εκατομμύρια ευρώ για τον βιολογικό του Κιάτου. Αυτά τα χρήματα έχουν δεσμευτεί μόνο και μόνο για αυτό το έργο ή μπορεί να φύγουν και να πάνε κάπου αλλού? Εμένα η προσωπική μου άποψη είναι ότι για να φτάσεις στο σημείο να κάνεις μια τέτοια εξαγγελία, εάν δεν έχεις εξασφαλίσει την χρηματοδότηση... Λες ψέματα. Αλλά αν έχει εξασφαλιστεί η χρηματοδότηση, μπορεί να αλλάξει αυτό το έργο, να ακυρωθεί? Υπάρχουν περιπτώσεις στο παρελθόν που έχει συμβεί αυτό το πράγμα. Αλλά είμαι βέβαιος όμως ότι αυτοί που κάνανε τις εξαγγελίες θα το έχουν προσέξει αυτό και δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μάλιστα. Κύριε Νήμα, θέλω να σας ευχαριστήσω. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ και εγώ, κύριε Τσαρμπέ. Το πρόγραμμα βαρύ, έτσι. Πράγματι, ναι. Αλλά είναι κάτι... Εμένα μου αρέσει ο τρόπος που κάνατε την προεκλογική σας εκστρατεία που ακούτε τον κόσμο. Το έχω πει και δημόσια, το έχω πει και το έχω γράψει κιόλας. Μ' αρέσει να ακούνε οι πολιτικοί, γιατί πολλοί μας μιλήσανε. Πρέπει να ακούσουν λίγο αυτά που έχουν να πει και ο λαός. Σας μιλάνε. Βεβαίως, βεβαίως. Όταν πηγαίνω, γιατί είμαι από αυτούς που πηγαίνω χωριό-χωριό, καφενείο-καφενείο, σπίτι-σπίτι, κυριολεκτικά και όχι μεταφορικά. Αυτό το οποίο προσπαθώ να κάνω είναι προσπαθώ να κάνω συζήτηση και διάλογο. Νομίζω ότι οι εποχές όπου πήγαινε ένας πολιτικός και τον χειροκροτούσαν πριν μιλήσει ανήκουν οριστικά στο παρελθόν και δικαιολογημένα ανήκουν στο παρελθόν. Εμένα μου αρέσει να κάνω συζήτηση, διάλογο, όσο ζωντανός και αν είναι ο διάλογος. Νομίζω ότι είναι πολύ πιο ουσιαστικό και προτιμότερο να υπάρχει ανταλλαγή απόψεων. Σας έχει επιτεθεί ποτέ κανένας, βεβαίως, έστω και φραστικά? Βεβαίως, βεβαίως. Πριν από ένα χρόνο στην κοπή της πίτας του επιμελητηρίου είχαν έρθει, μπροστά ήταν πάρα πολλοί κόσμος, περίπου 30, 20 στελέχη ενός κόμματος που δεν έχει παρουσία στη Βουλή και είχε γίνει πολύ έντονος διάλογος. Να, λέγεται πολύ... διάλογος. Εγώ... Γιατί ακούγεται και πολύ ότι εμείς τολμάμε να βγούμε στον δρόμο, να μιλήσουμε στη λαϊκή. Ναι. Από τους πολίτες και όχι οργανωμένα κόμμα. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Έχετε νιώσει εσείς απειλή? Απειλή δεν έχω νιώσει. Άρα είναι καλό οι πολιτικοί να βγαίνουν στον δρόμο και να μιλάνε με τον κόσμο? Δεν είναι καλό, είναι απαραίτητο. Να σας ευχαριστήσουμε λοιπόν. Ευχαριστώ πολύ. Και να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Τσαρμπέ. Δύσκολος αγώνας, αλλά ευτυχώς είχαμε μια μικρή προεκλογική περίοδο. Θεωρείτε ότι μπορούμε να έχουμε κυβέρνηση μετά από αυτές τις εκλογές? Για μένα είναι απαραίτητο να έχουμε κυβέρνηση μετά από αυτές τις εκλογές. Μην ξεχνάτε ότι ακολουθεί μια διαπραγμάτευση για τη χώρα. Μέχρι τέλος Φεβρουαρίου πρέπει να έχουμε κλείσει μια διαπραγμάτευση. Αν δεν. Δεν θέλω να σκέφτομαι το ενδεχόμενο. Έχουμε ξανά εκλογές. Κύριε Τσαρμπέ, πρέπει να υπάρξει κυβέρνηση για τη χώρα από αυτές τις εκλογές. Δεν υπάρχει σενάριο δεύτερων εκλογών, κατά τη δική μου άποψη. Αν πράγματι θέλουμε να βάζουμε την χώρα πάνω από οτιδήποτε άλλο, πρέπει να έχουμε μια κυβέρνηση η οποία θα κληθεί μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να λάβει σημαντικές αποφάσεις για το μέλλον της χώρας μας. Κυβέρνηση συνεργασίας με το ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να υπάρξει? Δεν νομίζω ότι αυτός είναι ο στόχος, αλλά θα σας πω κάτι. Αν ήταν μια κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ που ήθελε να παραμείνει στο ευρώ και ήθελε να συνεχίσει κάποιες μεταρρυθμίσεις, δεν σας λέω ότι θα ήταν κυβέρνηση συνεργασίας. Ως αντιπολίτευση η Νέα Δημοκρατία δεν θα όφιλε να λέει όχι συνεχώς όπως έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ. Μεταρρυθμίσεις οι οποίες πρέπει να γίνουν για το καλό της χώρας πρέπει να υποστηρίζονται και από την αντιπολίτευση. Αντιστοίχως, αν είναι μια κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, θα ήθελα να υπήρχε η στήριξη
και από τον ΣΥΡΙΖΑ σε κάποιες μεταρρυθμίσεις που είναι κοινή λογική. Δυστυχώς βέβαια αυτό το οποίο δεν συνέβη και είναι κάτι το οποίο ήταν εις βάρος της χώρας μας. Αυτό μπορεί να εξαρτηθεί και το ποιοι θα εκλεγούν από το ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ. Όχι. Δεν γιατί υπάρχουν είναι κάποιοι που επιδιώκουν την πόλωση και κάποιοι που μιλάνε πιο μέσα στην Ευρώπη. Εντάξει, είναι αλλιώς να βγει ο κύριος Δραγασάκης, αλλιώς ο κύριος Μιλιός, αλλιώς ο κύριος Κουρλέτης και αλλιώς κάποιοι άνθρωποι. Εγώ ίσως κάνω και λάθος βέβαια. Υπολογίζω τον ΣΥΡΙΖΑ ως ένα ενιαίο πολιτικό κόμμα. Υποθέτω. Επιτρέψτε μου εκεί να μην το. Εγώ έτσι. Η πολυφωνία θεωρούν ότι είναι το μεγάλο του όπλο. Εγώ τον υπολογίζω ως ένα. Ούτως ή άλλως ότι ήταν η εξαγγελία και του κύριου Τσίπρα στο συνέδριό του. Εγώ τον υπολογίζω ως ένα ενιαίο πολιτικό κόμμα. Εάν ο ΣΥΡΙΖΑ θελήσει να υποστηρίξει κάποιες πολιτικές από όποια θέση και αν είναι, οι οποίες είναι προς όφελος της χώρας, εγώ πιστεύω ότι θα πρέπει να υπάρχει ανταπόκριση. Και επιμένω, είτε είναι ο ΣΥΡΙΖΑ στην αντιπολίτευση, αλλά δυστυχώς δεν το έκανε ως αντιπολίτευση, δεν ψήφισε ούτε ένα νομοσχέδιο. Για μένα αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο μειονέκτημα για τον ΣΥΡΙΖΑ. Θα είχε αυξημένη αξιοπιστία ως συνομιλητής, εάν είχε ψηφίσει έστω ένα ή δύο νομοσχέδια, τα οποία ήταν προς όφελος της χώρας. Ψήφισε ένα. Ποιο? Για τον Νίκο Ρωμανό. Α, για το Ρωμανό. Αυτό δεν ήταν νομοσχέδιο, κύριε Τσαρμπέ. Λοιπόν, και πάλι ευχαριστούμε και καλά. Πολύ και εσάς, φίλες και φίλοι, που μείνατε μαζί μας. Η παρούσα συνέντευξη θα μπορέσετε να τη δείτε από πολλά διαδικτυακά μέσα και από κάποιους τηλεοπτικούς σταθμούς. Να είστε καλά. Γεια σας.